Βρωμάς, δεν νοείς τη φωτογραφική. Ραφαέλ, Ραφαέλ, Νέβαινα. Σου μιλάς και πάει. Καλά, αυτή είναι να μην χαθούσεις. Όπα, κράτα καλά. Πουστάζει τη μήνυ σου, Μια σπρόλα και ένας μαυρός. Τώρα, σερβικά. Κατάλαβα τη δουλειά του. Μάλλον όταν μεγαλώσουμε μπορεί τις Σέρβες να πούμε, όχι τα σερβικά. Εσύ αμέσως. Κοίτα πως το κρατάει η Νέβαινα. Κάτω. Α, δεν το πιστεύω. Τον σπρώχνει από τώρα. Σφαγή θα γίνει. Γιάννη, σφαγή θα γίνει με αυτά. Άι μου μέσα. Έχεις χρώμα και στυλ για να γίνεις προστάτης στην Νέβαινα. Θα μάλλον η Νέβαινα θα σε καλύψει. Για φτιάξει το μαλλί μας, κάτσε το μαλλί. Έτσι, μπράβο. Φέρεις να Το δύο καραφλό είναι. Μια χαρά και τα δύο τα παιδάκια. Το καλύτερο είναι να της απαντήσεις όλες έτσι. Θα κοιτάξω τη λίστα των καλεσμένων μετά. Ποιος ήταν από Σερβία. Αν είναι Σέρβος που έχει μεγαλώσει και στο Πόρτο Ρίκο, θα είμαι σίγουρος μετά. Έχει τώρα τα ούλα. Βλέπεις ότι είναι γυναίκα.